Τη δική της εξήγηση για το νέο παραλήρημα και τις ακραίες προκλήσεις του Τούρκου Προέδρου έδωσε σήμερα από τα Χανιά η πρώην Υπουργός Εξωτερικών Ντόρα Μπακογιάννη, η οποία μίλησε για τη γνωστή, όπως είπε, τουρκική λογική του Παζαριού εκ μέρους του Ταγί Περντογάν. Η βουλευτής Χανίων αναφέρθηκε στις πολλαπλές πιέσεις που δέχεται τελευταία ο Σουλτάνος, αλλά και στους γνωστούς του λεονταρισμούς. Αναζητά λοιπόν αυτή τη στιγμή στηρίγματα, κατά την άποψή μου θα στραφεί προς την Ευρώπη. Και κάνει το γνωστό, τη γνωστή τουρκική λογική του παζαριού. Έχει να κάνει με μια νέα πραγματικότητα και η νέα πραγματικότητα είναι ότι η Ευρώπη ενωμένη στάθηκε στο πλευρό της Ελλάδος, στο μεταναστευτικό, στην ιστορία του Εύρου. Στάθηκε στο πλευρό της Ελλάδος στα θέματα της οικονομίας, σε μια πάρα πολύ δύσκολη στιγμή που θα ήθελε πολύ να είχε τη δική μας δυνατότητα χρηματοδότησης, την οποία εκείνος δεν έχει. Κατόπιν τούτου υπάρχουν λεονταρισμοί. Για το θέμα της Αγίας Σοφιάς, παραδείγματος χάρη, δεν έχει να κάνει με την Ελλάδα ο κύριος Ερντογκάν, έχει να κάνει με την UNESCO. Η κυρία Μπακογιάννη, κατά την ευρεία σύσκεψη που έγινε στον Οργανισμό Ανάπτυξης Κρήτης για τα μικρά και μεγάλα έργα του νησιού, μίλησε για την ευκαιρία και πρόκληση που έχει μπροστά της η Κρήτη για να αξιοποιήσει προς όφελός της το πακέτο των 32 δισευρώ που θα λάβει η χώρα ως ενίσχυση για την αντιμετώπιση της κρίσης του κορονοϊού. Έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία, διότι η Κρήτη χρειάζεται, πλην του ΒΟΑΚ, για τον οποίο δεν χρειάζεται να σας πείσω, και άλλου είδους έργα υποδομής, τα οποία είναι πάρα πολύ βασικό να οριμάσουν γρήγορα για να μπορέσουν να ενταχθούν σε αυτό το νέο πρόγραμμα. Μας περιμένει δηλαδή πάρα πολύ δουλειά. Μεταξύ των έργων προτεραιότητας για την Κρήτη είναι και ο βόρειος οδικός άξονας του νησιού, με τον ΟΑΚ να μπορεί να αναλάβει σημαντικές πρωτοβουλίες, σύμφωνα με την κυρία Μπακογιάννη. Ένα από τα πράγματα που θα μπορούσε να κάνει ο ΟΑΚ είναι, παραδείγματος χάρη, την προμελέτη Καστέλη Χανιά, που είναι μέσα στις δυνατότητές του. Και βεβαίως εμείς επιθυμούμε τη συμμετοχή του ΟΑΚ σε αυτή τη διαδικασία, σε αυτό το πολύ μεγάλο έργο, όπως επίσης βάλαμε το ζήτημα και την ενημερώσαμε για τις εξελίξεις που αφορούν το φράγμα Βαλσαμιώτη. Ένα έργο που στήχησε στο δημόσιο 44 εκατομμύρια ευρώ, που αυτή τη στιγμή γνωρίζουμε ότι δεν λειτουργεί όπως πρέπει να λειτουργήσει και που βεβαίως έχουμε βάλει σε προτεραιότητα. Το μεγάλο έργο του οδικού άξονα από τη Συστία μέχρι το Καστέλι Κισάμου, εκείνο που επισημάναμε είναι ότι πρέπει να επιταχυνθούν διαδικασίες, δεν χρειάζεται άλλη καθυστέρηση και ότι σχεδόν η Ελλάδα έχει κλείσει από όλα τα οδικά έργα και μένει αυτό το μεγάλο αναπτυξιακό έργο για την Κρήτη. Θέματα για συζήτηση ήταν και τα μεγάλα έργα περιβάλλοντος, όπου αφορούν αδρευτικά ή υδρευτικά έργα, αλλά και μικρά συγκοινωνιακά, και νομίζω ότι ο ΟΑΚ και με ένα κατάλληλο θεσμικό πλαίσιο μπορεί να παίξει ένα σπουδαίο ρόλο για την ανάπτυξη της Κρήτης. Δηλαδή είναι ένα καλό εργαλείο. Σε ό,τι αφορά επίσης την τουριστική προβολή της χώρας, η Χανιώτισσα πολιτικός αναφέρθηκε στα αντανακλαστικά της κυβέρνησης ως προς τη λήψη μέτρων προστασίας της δημόσιας υγείας, τονίζοντας πως όλα θα γίνονται βήμα-βήμα με στόχο την ασφάλεια των τουριστών αλλά και των Ελλήνων πολιτών. Ερωτηθήσα ωστόσο για το ενδεχόμενο προώρων εκλογών, είπε πως ο στόχος είναι να βγει η Ελλάδα το 2020 από την τεράστια κρίση που βιώνει ολόκληρη η ανθρωπότητα.